Καλώς ορίσατε στο σημερινό Future Talks. Σήμερα έχουμε μαζί μας μια φίλη και να πω ότι ήταν long due το επεισόδιο, Cleopatra Kitti. Είσαι expert πάνω στο κομμάτι του policy and governance. Είσαι σε public boards, είσαι involved με top business schools όπως το INSEAD, που είσαι και alumni. Και πιστεύω με όλα όσα γίνονται που είπαμε και backstage πριν ξεκινήσει το επεισόδιο με Silicon Valley Bank, the startups, τα technology companies που κάνουν headquartering στην Κύπρο τώρα με τους μεγαλύτερους ρυθμούς ever, να έχουμε μια ανοιχτή συζήτηση πάνω στο κομμάτι του regulations, πάνω στο κομμάτι του governance και του sustainability. Cleopatra, welcome. Thank you, Μιχάλη. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι μαζί σου. Ξέρεις πόσο περήφανη είμαι που παρακολουθώ το progress του Capacitor, του Future Talks. Thank you. And I'm very happy to be here. Thank you. Welcome. So, να ξεκινήσουμε on the outset το κομμάτι του regulation. Και να ξεκινήσουμε τη συζήτηση, αν προτιμάς, που κάτι που έγινε πρόσφατα με η Silicon Valley Bank, που δεν ήταν απλά το collapse μιας everyday bank, δεν ήταν απλά μια commercial bank, ήταν μια bank η οποία ήταν και LP σε πολλά venture funds, ήταν και τα deposits πάρα πολλών startups, νομίζω υπήρχαν 165 billion in deposits. Οπότε αν έγινε το collapse πάνω στα deposits, θα ήταν απλά systemic, ήταν να έχουμε ένα νέο 2008. Ναι. Και γι' αυτό νομίζω η Αμερικάνικη κυβέρνηση, οι regulators κινηθήκαν πάρα πολύ γρήγορα να κλείσουν to support depositors. Διότι δεν θέλαν το fallout. And it's a matter of trust and reputation. Δηλαδή εμπιστοσύνης και φήμης του τραπεζικού συστήματος στην Αμερική. It also triggered έναν άλλο μεγάλο θέμα που έντοσα στη βιωσιμότητα των regional banks στην Αμερική, λιγότερο τόσο στην Ευρώπη, αλλά δημιούργησε την ανησυχία. Γίνεται το post-mortem, δηλαδή έγινε ένα post-mortem γιατί έγινε collapse η Silicon Valley Bank, που ήταν μια μικρή regional τράπεζα η οποία με lobbying στη Washington έγιναν exempt που πάρα πολύ stringent regulation που έχουν οι πιο μεγάλες τράπεζες ή οι τράπεζες στην Ευρώπη. Πρέπει να σου πω ότι οι τράπεζες στην Ευρώπη έχουν έναν απίστευτο stringent oversight, ειδικά οι τράπεζες οι δικές μας εδώ και στην Ελλάδα. Μετά από όσα επεράσαν και οι καταθέτες αλλά και οι τράπεζες ίδιες, υπάρχει ένα τρομερό regulatory oversight. Δηλαδή, somebody does the checks and balances σε διάφορα levels του ρίσκου. Η SVB Bank δεν είχε τούτο το control, τα checks and balances mechanism, αφού για να φανταστείς μέσα στο post-mortem δείχνει ότι για 1,5 χρόνο δεν είχαν chief risk officer. Δηλαδή, the risk officer's job is to check credit risk, liquidity risk, interest rate risk, διάφορα levels of risk. Τα regulations όμως εν τους επιβάλλαν να έχουν κάποιοι. Έγιναν exempt που τούτα τα regulations, διότι έτσι βόλευε φαίνεται τους μεγάλους οι καταθέτες ή επενδυτές μέσα στη Silicon Valley Bank. Έχει μια χρυσή τομή που εμείς σαν πολίτες ή επιχειρηματίες ή σαν καταθέτες θέλουμε να είμαστε σίγουροι ότι στην τράπεζα που we do business we check το management, το governance, τη διακυβέρνηση της τράπεζας, δηλαδή πού υπάγεται, τι ratings της διά η αγορά, τι ratings της διά ο regulator. Θέλεις ένα solidity. Θέλεις να είσαι σίγουρος ότι έχεις έναν credible partner απέναντι σου. Διότι η τράπεζά σου είναι partner σου. Και είναι θέμα trust. They trusted the bank επειδή ξέρω ότι ήταν εύκολο το deposit or lending. Αλλά that's not enough. Πολλά σημαντικό το κομμάτι του trust, επειδή μόλις έγινε το με Silicon Valley Bank και υπήρχε η περίπτωση systemic, δηλαδή First Republic, μετά Credit Suisse κλπ. Διαφορετικό το θέμα της Credit Suisse. Αλλά είναι το trust μέσα στο banking system. Ναι, έτσι, επειδή έγιναν όλα κοντά, ξαφνικά είδες τα crypto assets που για μένα τον bitcoin ήταν dead in the water για πάρα πολλούς μήνες, ξαφνικά κάνουν skyrocket, να περνάτε το threshold των $20,000. Οπότε το trust και το response της αγοράς είδες το έμπρακτα σε άλλα types of assets.
Ναι, εγώ δεν είμαι δύο επενδυτικές συμβουλές. Ούτε εμείς, τίποτε που δεν είναι financial advice να δηλώσουμε. Αλλά εκείνο που ήθελα να εστιαστώ στο θέμα της διακυβέρνησης. Ναι. Της διακυβέρνησης και των ανθρώπων ή των εταιριών που συνεργάζεται ένα startup, αν εστιαστούμε στο startup, αλλά και η διακυβέρνηση του startup του ίδιου. Ναι. Και η σημασία του να έχεις έναν board of advisors, είτε formal είτε informal, το οποίο να έχει έναν diversity of expertise, που στο χρηματοοικονομικό κομμάτι να μπορεί να δίνει τις συμβουλές ή να κατευθύνει κάπως. Ναι. When you raise capital, what do you do with that capital? Ναι. How you make sure that the capital has a liquidity side, έχει μια ρευστότητα που μπορείς να σε βοηθήσει να κινείται, αλλά που την άλλη έχει και έναν capacity to invest and grow the capital pool. Ναι. Δηλαδή τα λεφτά να γεννούν λεφτά. Ναι. Που θέλεις ένα treasury service, που νομίζω είναι ένα καινούριο service που να βγει τώρα στην αγορά μετά από το collapse του SVP. Μπορεί να μην τον έχεις in-house, διότι it's costly, but it's a service that will help you manage your money. Το θέμα είναι να ξέρεις how credible are these people, what's the background, δηλαδή να κάνεις due diligence. Και πόσο είναι το independence. Το independence, σίγουρα, δηλαδή να πάει σε financial advisory για treasury services, σίγουρα θέλεις independence, θέλεις expertise και θέλεις να είσαι ξεκάθαρος εσύ σαν startup-er. Ναι. Πόσο ρίσκο θέλεις να πάρεις με τα λεφτά που you so hardly work to raise. Ναι. Ο λόγος που λέω για το independence ήταν σε μια άλλη υπόθεση που ήταν προσφάτης, FTX, το οποίο είχε και το operating license του στην Κύπρο. Τούτο που ανακαλύψαμε μετά το collapse ήταν, ας πούμε, ότι ο founder, ο CEO, ήταν limited partners στα VC firms, όπως η Sequoia, τα οποία επενδύαν πίσω σε εκείνο. Και παρόλο που είχαν και independent advisors, και είχαν και ένα board of directors που seasoned executives, πολλοί που τους δεν το είδαν το collapse, ή τουλάχιστον λαλούν ότι δεν το είδαν το collapse. Επειδή και το regulatory framework είναι τόσο stringent, ναι, πάνω σε τούτου είδους τα funds, ναι, ή τα operations. Δηλαδή, το regulation έρχεται δύο tracks, το regulation. ναι. It's the one that exists and like, creates the framework για το παρόν business model σου. Και μετά, εκείνο που έρχεται το regulation, που πρέπει να καταλάβεις γιατί ο regulator takes this approach, what type of regulation is coming my way, why is it coming my way, and how will it impact my business. Που θέλεις λίγο oversight και θέλεις να έχεις foresight. Ναι. Άρα θέλεις έναν expertise κοντά σου που να σου λέει checks and balances. Make sure you check that or look at that. Or talk to the regulator or understand where the regulator is taking you. Θέλει διάλογο με τον regulator. No. Διότι πολλοί φοβούνται τους regulators, ενώ η σχέση με τους regulators πρέπει να είναι πολλά constructive. Ο regulator πρέπει να καταλάβει το business σου και εσύ πρέπει να καταλάβεις το mindset του regulator. Mm-hmm. Άρα από πλευράς διακυβέρνησης, regulation is important. A, because it has checks and balances. Δεύτερον, διότι ο regulator πρέπει να καταλάβει το business σου. No. Startup να μου πεις, είμαστε μικρές μονάδες. By the time we can have an impact on the regulator. I don't think that's the case. I think as a startup, you shape your market, you shape your business, you shape your ecosystem. The regulation should be part of that ecosystem. Ναι. Τούτο είναι πάρα πολύ σημαντικό και ισχύει. Τούτο που έγινε στο παρελθόν είναι πολλές φορές οι startups ή τα startup associations, να τα πούμε έτσι, επειδή στη Βουλή και έκαναν lobbying, συγκεκριμένα με το θέμα του commercialization of research που τα πανεπιστήμια. Επειδή αρκετός κόσμος στη Βουλή, είναι το formation ενός technology park στην κρατική έκθεση. So, as a group, και με τα associations που υπάρχουν στην Κύπρο, όπως το Tech Island, όπως το Cypriot Enterprise Link, όπως το Startup Cyprus, you can make an impact και μέσω του lobbying. Ναι. Η ερώτηση μου εμένα είναι, τώρα είσαι μια startup, εντάξει, και βλέπεις τα τούτα όλα να γίνονται, επειδή ανάφερες μια λέξη κλειδί πριν, το foresight, βλέπεις τα τούτα όλα να γίνονται και ξέρεις ότι όσον περνά ο καιρός, η επόμενη μέρα, ειδικά στην Ευρώπη,
τα πράγματα να γίνουν ακόμα πιο regulated. Η Ευρώπη πάντα είναι πιο regulated που είναι η Αμερική. Είπε μια διάσημη κουβέντα και ο Paul Graham, ο founder του Y Combinator, όταν η Αμερική έγραφε software, η Ευρώπη έκανε regulate. Οπότε ένα startup ή μια startup που ξεκινούν τώρα, πώς θα προσεγγίζαν το θέμα, to abide to the regulations, να είναι προσεκτικοί, να αποφύγουν οποιαδήποτε λάθη που μπορεί να έρθουν μετά. Ναι, το unique selling, να σου εξηγήσω γιατί η Ευρώπη regulates. Ναι. Europe is the standard bearer because it regulates. Ναι. Πολλούς sectors και σε πολλά θέματα. Δηλαδή, Europe cannot compete with China or America, let's say, on innovation and production scale. But it competes on regulation. So it becomes the standard bearer for anybody who trades in the world. It needs to abide to European rules. And the unique selling proposition is Europe. So if you're a Chinese company or an American company, you want to be able to abide or comply with European regulation because they are the standard. It's the hardest regulation to abide to. Είδαμε το Japan GDPR. But that's why it was created, the GDPR, because it became the standard bearer για citizen-centric policies, protection of personal data, because everybody was trading on that. But the citizen had no access or ability to influence that. Που σταματήσαν και όλα τα μηνύματα που έρχονταν out of nowhere. Ενώ στην Αμερική το πρόβλημα ακόμα υπάρχει. Δηλαδή πιάνουν σε εταιρείες που δεν ξέρεις, robocalls ακόμα. Ναι. So, what should a startup have in mind? Ναι. I think it should have in mind το regulatory framework του sector που είναι, αλλά και το parallel, like if there are incremental, if you create incremental value for other sectors, you need to know how your other sectors might influence your market, right? So you need to look left and right, not just ahead. And looking ahead, you need to see where is this regulation? Why is this current regulation impacting my business? Where might it likely go? So you need to understand the mindset of the regulator, and then parallel industries or lateral industries or incremental industries that might be impacted from the sectoral regulation you're in. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή συνήθως όταν ξεκινάς μια startup, speaking of personal experience, εκείνο που θωρείς πάντα είναι το market σου. Συνήθως έθωρεις το regulation that comes with. Θωρείς τα βασικά, θωρείς ποια είναι η νομοθεσία, τι πρέπει να κάνω για την εταιρεία μου. Πολλά πράγματα you miss in the way και πολλά πράγματα you are not educated. Ειδικά στην Κύπρο, δεν είναι όπως στην Αμερική που έχει standard programs που σε κάνουν train, ας πούμε, για θέματα όπως το 83B election που έχει να κάνει με share vesting και πώς γίνεται regulated και το πράγμα μετά. Στην Κύπρο υπάρχουν οι νομοθεσίες, υπάρχει ο regulation, αλλά αν πάμε να ρωτήσουμε τις startups σήμερα, πολλοί και πολλές δεν θα ξέρουν το regulation το οποίο τους κάνει impact. Ναι, δεν είναι μόνο το regulation στην Κύπρο. Η Κύπρος είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε πρέπει να θεωρούμε ευρωπαϊκό regulation. Και πρέπει να δούμε και στις άλλες αγορές περίπου. And aligned to the regulation, μπορεί να με impacted με άλλο regulation στην Αμερική. So part of governance, η διακυβέρνηση, το regulation is an important part. Who has checks and balances on your sector? Δηλαδή μπορεί να είναι ένας regulator, μπορεί να είναι δύο, μπορεί να είναι τρεις. Σωστό. Να πάμε σε ένα σύντομο break. Μόλις έρθουμε πίσω θα δούμε, βασικά θα ήθελα το δικό σου outlook, πώς βλέπεις το regulation στο technology industry και στο finance industry που το κομμάτι των επενδύσεων προς startups να μεταμορφώνεται τα επόμενα χρόνια και πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε το κομμάτι του sustainability πλέον. Είτε είσαι financial institutions looking σε high risk investments όπως μια startup που είναι venture, είτε είσαι η ίδια η startup. Θα τα πούμε σε μερικά λεπτά.
Καλώς ορίσατε επίσης στο Future Talks, στο πρώτο μέρος της εκπομπής. Σήμερα εδώ με την Cleopatra Kitti. Είπαμε για το κομμάτι του regulation μέσα στην Ευρώπη, γιατί είναι το cornerstone of regulation η Ευρώπη. Είπαμε για τον governance μέσα στις εταιρείες. Φέραμε το παράδειγμα της Silicon Valley Bank, ότι για παράδειγμα είσαι Chief Risk Officer για 1,5 χρόνο. Και μετά πήγαμε σε startups και μιλήσαμε για το άμα κάνεις μια startup, το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι το market σου, πώς στείνεσαι και κάνεις abide με τα classic standards της νομοθεσίας ή του regulation για να στήσεις μια εταιρεία, αλλά μπορεί να έχει πολλά πράγματα που είναι να σου φύγει. Οπότε τώρα είναι να κάνουμε expand τη συζήτηση στο πώς βλέπεις το μέλλον του regulation πάνω σε venture investing, πάνω σε πράγματα τα οποία επηρεάζουν τεχνολογία όπως το AI που βλέπουμε πολλή συζήτηση με τον αλγόριθμο των GPT και πώς μπορεί τούτο να γίνει sustainable for the ecosystem, είτε μιλούμε για startups, new innovation, the banks, everyone μέσα σε ένα ecosystem. I think if anything we'll have more regulation, not less regulation. Διότι με το culture που έχουμε in taking risk in business, you need regulation to set the bearing points for your risk appetite και να έχει ένα check and balance ο regulator πας στο πώς ρυθμίζεται ένα sector. Admittedly, η τεχνολογία προχωρά πιο γρήγορα που το ρυθμό που μπορούν οι regulators to contain or understand or... So when you talk about AI, εν το κλασικό ρητό του ως τώρα είμαστε στο σημείο που humans were inputting algorithms for AI to work, right? Τώρα AI is producing the algorithms that go into AI that produce output. And that removes the human factor. Δηλαδή, what is the human factor? Είναι ethics, values, standards. Ethics is an important part in AI, which if we allow machines to define humanity, because we are still human beings, right? We live on this planet. We need to have an input as humans in how we want machines to deliver for us. It cannot be machines deliver for humans. No. So I think there's a limit to how far, who writes the code. So who writes what? And who takes the decisions. And who takes the decisions. Υπήρχε ένα πάρα πολύ καλό debate πάνω σε τον πριν κάτι χρόνια στο MIT. Είμαι σίγουρος να involve ο Noam Chomsky, νομίζω ήταν, που τέθηκε το ερώτημα, είναι ένα self-driving car, το οποίο πρέπει να πιέει μια απόφαση είτε να σκοτώσει τον οδηγό, είτε να σκοτώσει ο pedestrian, μπορεί να σώσει τη ζωή ενός πουδουστιού. Τι αποφασίζει. Και τότε έγινε ένα από τα μεγαλύτερα ethical dilemmas στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Και τώρα βλέπουμε και που το ChatGPT, το οποίο είναι application βασίζεται στο αλγόριθμο του GPT, ότι μπορείς να κάνεις pinpoint το σημείο, το exact σημείο, την ημερομηνία που έκαμε το explosion που έγινε open to the public και λίγους μήνες μετά, ακόμα και ο Elon Musk που είναι co-founder του OpenAI, λέει ότι πρέπει να γίνει regulated το development του. So, έχεις και το κομμάτι του πώς κάνει impact το society πλέον. I mean, we are humans. A humanity, it needs to serve humanity. So if you start interfering with our human needs, human conditioning, I mean, we already have technology that conditions our minds. There is a limit to that. So how much technology you allow in your life, how much. So it needs to, the human being needs to be the moderator, right? And the ethics. The ethics are a huge chapter. Και νομίζω δεν πρέπει να το παραμελήσουμε. Τώρα, αν ο Elon Musk κάνει το on the basis of ethics or some other ulterior motive, δεν μπορώ να το κρίνω το πράγμα. Ούτε έχω την πληροφόρηση. Γι' αυτό. But indeed, πρέπει να προβληματίσει το. Πρέπει να μας προβληματίσει και εμάς σαν individuals. Δηλαδή, θέλω να είμαι σε αυτοκίνητο που οδηγά μόνο του, δηλαδή, και παίρνει με. Εγώ έτσι θέλω. Εγώ θέλω να έχω ένα control factor
μέσα στο safety μου και μέσα στο destination μου. Ναι. Αλλά technology moves on. The point is how much of that do we want. Ναι. Και το regulation είναι να γίνει παραπάνω. But technology is also an enabler. Νομίζω σε τούτον τη φάση που περνούμε από πλανήτης είναι το capacity του. Or we've reached στον πλανήτη που ζούμε. Δεν ζούμε στον Άρη ή σε κάποιον άλλον πλανήτη. Στη Γη. We overfished our seas, we've overheated our planet, έχει overcapacity. Η τεχνολογία will be an enabler, but humans need to decide, εγώ νομίζω, πώς είναι η τεχνολογία και πού θέλουμε την τεχνολογία στη βιωσιμότητα. By the way, ενάμε δαμε, κάνω λίγο advertising. Ναι, καλό. Ενάμε δαμε με την Ειρήνη Λουκαίδης του Grow Sustainability να κάνουμε το πρώτο sustainability podcast. Τέλεια. Οπότε, wait for it. Διότι ένα από τα μηνύματα που έχω είναι ότι technology is an enabler. Και η στρατηγική και το technology. Οπότε, στο containing το sustainability του πλανήτη μας ή managing το sustainability του πλανήτη μας. So, any startup that works on solutions, optimization, capacity building για sustained resources is the key, νομίζω. And should watch the podcast. Ναι. Κοίταξε, πάνω στο κομμάτι η τεχνολογία να γίνεται manage σωστά και να φτιάχνει σωστό technology policy, πρέπει να λαμβάνουμε και υπόψη μας το κομμάτι του adoption. Δηλαδή, μια τεχνολογία πρέπει να την καταλάβει ο κόσμος, να την κάνει adopt και να την κάνει trust. Πάλι έρχεται το κομμάτι του trust μέσα στη συζήτηση. Δηλαδή, αν πάμε πίσω 150 χρόνια, ο κόσμος δεν εμπιστεύει τον ηλεκτρισμό. Μόλις ήρθε ο ηλεκτρισμός, νομίζαν όλοι ότι είναι να πεθάνουμε. Όπως έγινε και πιο μετά με άλλες τεχνολογίες, όπως το 5G. So, over time, γίνεται absorb, γίνεται trusted και βάσει του absorption και της χρήσης τους, μπορεί παράλληλα να έρθει ο regulator ή οποιοςδήποτε είναι involved και dynamically να κάνει regulate. Το foresight μας πάνω σε συγκεκριμένες τεχνολογίες πολλές φορές πέφτουμε έξω. Και expert να είσαι, όπως έπαιζε η McKinsey έξω και είπαν της AT&T τα 80's ότι τα mobile phones will be a failure και θα γίνουν adopted ποτέ, μπορείς να παίζεις έξω. Ή όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση είπε ότι απαγορεύεται η παραγωγή των combustion engines μετά το 2030 νομίζω και μετά έκαναν το reverse επειδή καταλάβαν ότι με τους ρυθμούς που πάει η τεχνολογία δεν θα μπορεί το infrastructure να κάνει support με electric cars. Όχι μόνο τούτο, καταλάβαν ότι με το access to rare earths or access to the materials for transition is limited. So, δεν μπορείς να κλείσεις μια αυτοβιομηχανία. Βασικά ήταν οι Γερμανοί που πιέσαν και άλλαξαν η οδηγία. Λογικό. Διότι they cannot catch up. Ναι. Με όλο το transition και να υποφέρει η ευρωπαϊκή αυτοβιομηχανία εις βάρος της ασιατικής ή της αμερικανικής. Ναι. Αλλά access to... Διότι και η τεχνολογία needs nature's raw materials, ναι. right? So how far you abuse nature to produce technology or solutions that are technologically driven, ναι. Έχει πάλι για με we go back to nature, right? Και θέλει ένα regulatory oversight. No. Because it's a human factor. Where do you get your rare earths? Τι impact έχει στην κοινωνία της περιοχής που πιάνεις το rare earth? Σωστά, είχαμε το με το oil and gas sector. Ναι, τώρα είναι η συζήτηση για το lithium batteries, ναι. Τα οποία δεν μπορούν να γίνουν ούτε integrated, ενώ σου very wasteful. Άρα το circular, δηλαδή, έχει impact, οπότε αν είσαι και regulator, δηλαδή if we get into the regulator's shoes, or you're a citizen and you want to make sure that somebody is thinking of the impact on consumers, citizens, nature, society, γι' αυτό έρχεται regulation. Ναι. Απλά η μόνη παράκληση που έκανα εγώ είναι όπως είπαμε στην αρχή, πως ένα board of directors πρέπει να έχει και independent άτομα τα οποία έχουν diverse background and experts σε διαφορετικούς τομείς. Το ίδιο πρέπει να κάνουν και regulators. Ακριβώς. But regulators are always open to hear the view of business.
Δεν είμαι advocate τους regulators. I'm just, as somebody who most times interacts between business, regulation, policy, politics. Ναι. Πάντα λέω και στους πελάτες μου ότι we need to have an open door to the regulator, but we also need to urge the regulator to listen to our point of view. Που είναι σημαντικό του lobbying. Ναι, που επέρασε και νομοθεσία πρόσφατα. Του lobbying με ένα positive turn, διότι το lobbying πολλές φορές έχει και ένα negative connotation, εξαρτάται πώς κάνεις το lobbying. Ναι. Το lobbying βασικά τι σημαίνει? Σκεφτούμε House of Cards τώρα που έχει πιο negative connotation. Επειδή οι Αμερικάνοι, they've shaped it in a way, στην Ευρώπη γίνεται με παραπάνω accountability. Αν είσαι lobbyist, you need to register, όπως να έχουμε δάμε στη Βουλή μας, ελπίζω σύντομα. You need to register, you need disclosure, right? You need transparency. Είναι behind doors. Στην Αμερική το lobbying είναι linked με funding του political person, που τούτο είναι transparent και είναι to the benefit of the wider good. Το point είναι το regulation να γίνεται to the benefit of the wider good and your business. So where's the happy space? Εγώ αν μπορώ να πω σαν advisor, να μην πω lobbyist, πάντα λειτουργούσα μέσα σε το paradigm. Like, where's the wider good? Where's the benefit to the business? Why the regulator should listen to our view? Νομίζω τούτο είναι μεγάλο κομμάτι και η startup, επειδή you create, right? You innovate. You have the bandwidth and you have the space to discuss with the regulator where you see your innovation go, what purpose does it serve, what do you need from regulation? How can you shape things? Where's the regulators? Technology companies που κάνουν τώρα έχουμε μεγάλα technology companies στην Κύπρο, σίγουρα χρειάζονται το. Η Κύπρος θα προχωρήσει σαν member state of Europe, being part of this technological transformation. If we want to have a voice in Europe, δηλαδή αν μην το θεωρούμε μόνο ότι είμαστε δαμέ, το impact που κάνουν τις εταιρείες στην Κύπρο έχει European ramification. So we need to broaden our horizon and look at where's the scope. Αν είναι η Ευρώπη που κάνει regulate, η Κύπρος implements, right? Every member state implements, Europe regulates. But how do we influence European regulation? Στη Μεσόγειο δεν έχουμε την κουλτούρα να πάμε να διεκδικήσουμε από τις Βρυξέλλες. We have to add our voice to Europe, to Brussels, because we are a member state with equal vote to everybody else, and what happens here matters. Ναι, ειδικά στο technology policy πλέον χρειαζόμαστε strong voice. Με το effort που γίνεται εσωτερικά. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο να καλύψουμε ακόμα, αλλά we need to have a voice. Yeah, and why not? I mean, we have Cyprus has a vote in the council. It needs to be well informed, and we need to claim our voice. Το ίδιο και στην Ελλάδα. Το ίδιο λέω και στην Ελλάδα. Οι Έλληνες είναι λίγο πιο δραστήριοι, έχουν παραπάνω παράδοση στα ευρωπαϊκά κοινοτικά, αλλά εμείς we have to create that culture. That we go to Brussels, give a voice, share a view, listen to the regulator, so create some presence. Συμφωνώ απόλυτα. Cleopatra, thank you so much που σήμερα μαζί μας. So, για να τα βάλουμε in a nutshell, μιλήσαμε για το regulation, στο κομμάτι του finance, στο κομμάτι του tech, πώς γίνονται impacted with each other, για τον governance, μιλήσαμε για το sustainability, μιλήσαμε για τον τρόπο που πρέπει να κάνει interact ο regulator με τον business dynamically and follow up on each other, παρά να προσπαθεί να κάνει predict ο ένας τον άλλον. Είπαμε πώς πρέπει να είμαστε active και σαν χώρα περισσότερο στην Ευρώπη, επειδή proper technology policy στην Κύπρο πρόσφατα ξεκίνησαν να βλέπουμε μέσω των εθνικών στρατηγικών τα τελευταία 5 χρόνια και ακόμα έχουμε πολύ δρόμο να πάμε. Και για όσους μας παρακολουθούν, μπορείτε να κάνετε reach out στην Cleopatra και στο LinkedIn, έχει πάρα πολύ wealth of knowledge να δώσει και να δείτε το podcast της με την Ειρήνη Λουκαϊδούν πάνω στο sustainability, επειδή είναι ένα κομμάτι το οποίο αφορά κάθε business, είτε startup είτε established. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ την Cleopatra που είσαι μαζί μας. Ευχαριστώ, Michael. Να είσαι καλά. Θα τα πούμε στο επόμενο Future Talks.